Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox και θα παίξω ένα hobby γιατί έχω κάνει ένα βίντεο με Brookhaven και αν μου πείτε θέλω και άλλα βίντεο, όχι τα ίδια, θα σας κάνω τη χάρη. Απλά παιδιά βοηθήστε με να πάω στους 51 εγγραφές για να κάνω ένα ζωντανό. Βοηθήστε, σας παρακαλώ. Θα προσπαθήσω να κάνω πολλά βίντεο για να μου πατήσετε εγγραφή. Αυτό. Απλά προσπαθήστε να με πάτε στους 51 εγγραφές. Παιδιά, μπήκα. Είναι ένα παιχνίδι που κάνεις αυτό. Εγώ παιδιά πέφτω κατευθείαν. Δεν ξέρω γιατί. Παιδιά, σας έφτασα μέχρι το κίτρινο. Oh my god, πήγα να πέσω. Από έναν. Πλησιάζω, αλλά έχω πολύ ακόμα. Λοιπόν, παιδιά, σας άφησα κάπου. Μπήκα σε άλλο γιατί δεν μπορούσα. Ρε φίλε, δεν μπορώ. Συγγνώμη που μιλάω έτσι. Λοιπόν, θα μπορέσω να μιλάω όσο πιο γλυκούτα. Ναι, αφήστε το καλύτερα. Oh my god. Δεν είναι κανένας. Δεν είναι κανένας. Παιδιά, ήρθα. Περμένετε. Λοιπόν, παιδιά, τον ήρθα. Και τώρα είναι καλύτερα. Απλά λίγο κολλάει. Παιδιά, φαίνεται να πάμε στο άλλο που σας έλεγα. Που δεν κολλάει τώρα. Αν θέλετε, ναι. Λοιπόν, θα κάνω 2 βίντεο, ένα με αυτό και ένα με εκείνο που παίζαμε. Go back, 5 Robux δεν έχω. Περνάτε. Σας έκανα τη χάρη και μπήκα σε αυτό εδώ το παιχνίδι. Παιδιά, είμαι εδώ και μέχρι να φτάσω στο ξένα
Λοιπόν, παιδιά, έχω φτάσει πάνω. Έχω φτάσει πάνω. Δεν φαίνεται ήδη ο πάτος. Μου μείνε λίγο. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου μείνε λίγο. Αυτό γιατί φωνίζετε τα πάντα. Επειδή μάλλον πατάω εκείνο. Επειδή αυτό. Αλλά με ενοχλούνε και φοβάμαι. Μην πέσω. Τι ήδη είμαι πάνω. Oh my god. OMG. Είμαι πάνω πρώτη φορά. Πρώτη φορά. Είναι. Πλησιάζουμε. Όχι, τώρα το καλό είναι ότι δεν βλέπω και φοβάμαι. Είναι... Κοντεύω. Παιδιά, κοντεύω. Δεν βλέπω τίποτα. Είμαστε στο μαύρο. Δεν βλέπω τίποτα. Έλα, γίνε κόκκινο. Εγώ δεν προχωράω. Όλα είναι τέτοια. Ωραία, τώρα θα προχωρήσω. Που είναι κόκκινα. Παιδιά, έφτασε στο τέλος. Oh my god. Το έκανα. Teleport δεν θέλω. Ρε! Άσε με! Οκ. Παιδιά, έφτασα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Παιδιά, έφτασα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε αυτό εδώ που κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Για να το ακούν σε βίντεο. Δύο. Αυτό ήταν, παιδιά, όλο. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like. Κάντε μια εγγραφή και τα λέμε, little stars μου ή μπισκοτάκια μου.